Βρισκόμαστε στην έκθεση Creta Electronics 2024 και στο περίπτερο της ARC. Μαζί μας ο κύριος Κωνσταντίνος Φωκάς. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Πώς σας φαίνεται η έκθεση? Είμαστε πολύ χαρούμενοι που συμμετέχουμε για δεύτερη φορά στην Creta Electronics. Η αγορά της Κρήτης αποτελεί για μας βαρόμετρο και είναι ευκαιρία ώστε να γνωρίσουμε και να συζητήσουμε με τους επαγγελματίες του χώρου. Η ARC στηρίζει τέτοιες δράσεις και δίνει πάντα το παρόν. Πείτε μας δύο λόγια για την ARC. Η ARC αποτελεί πόλο έλξης, σημείο αναφοράς για κάθε σύγχρονο επαγγελματία και τεχνικό εγκαταστάτη συστημάτων ασφαλείας με δυναμική παρουσία σε Ελλάδα και Κύπρο. Η αλματώδης ανάπτυξη των λογισμικών, των υπηρεσιών και την παλέτα των λύσεων που παρέχει η ARC την καθιστά πρωτοπόρο στον κλάδο της ασφάλειας. Η ομάδα B2B Sales της ARC σας παρουσιάζει μια μεγάλη γκάμα λύσεων και σας καθοδηγεί στην ολοκληρωμένη λύση που απαιτείται. Σε συνεργασία με τους pre-sales της εταιρείας θα βρείτε τη βέλτιστη λύση, το σωστό σχεδιασμό ενός project, είτε πρόκειται για μια μικρή εγκατάσταση είτε για ένα πολύ μεγάλο έργο. Η ARC ήρθε στην έκθεση σήμερα με τους κατασκευαστικούς οίκους που διαθέτει στην ελληνική αγορά, την Cubitec, τη Hilo, τη ZK Teco, τη Satel, τη Hikvision, την Dahua, τον NIM, την Ajax και πολλούς άλλους μεγάλους κατασκευαστικούς οίκους. Η ARC έχει ενημερώσει το πλήρως και εύχριστο site της Security Marketplace www.arc.gr, το οποίο δίνει πρόσβαση στους συνεργάτες μας στη μεγάλη παλέτα λύσεων που διαθέτουμε, δίνοντας τους ευκαιρία να πραγματοποιήσουν online αγορές, να έχουν μοναδικά προνόμια και σε πολύ προσιτές και καλές τιμές. Η ARC μέσα από τις εκδηλώσεις της ARC Academy ενημερώνει, πιστοποιεί και εκπαιδεύει τους επαγγελματίες σε ό,τι πιο σύγχρονο κυκλοφορεί στον κλάδο των συστημάτων ασφαλείας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.